Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε και σήμερα 5η 30 Μαΐου. Άλλη μία έμεινε, ακόμα αύριο. Για να ξεκινήσει το καλοκαίρι, υποτίθεται, από 1η Ιουνίου. Αν και έχουμε ήδη καλοκαίρι, έχει ζεστάνει για τα καλά, το υποτίθεται πάει στις ημερομηνίες. Οι ημερομηνίες δεν δείχνουν πάντα την αλήθεια. Τέλος πάντων, άστα αυτά. Ώρα για μπλε, Λίμπερο 107,4 στο μικρόφωνο ο Γιώργος Ματζιούκης. Απέναντί μου στη ρύθμιση του ήχου Χρήστος Κιώσης. Καλησπερίζω όλους τους ακροατές, όλες τις ακροάτριες και όλο τον κόσμο του Ηρακλή φυσικά που μας ακούει είτε μέσω ραδιοφώνου είτε μέσω διαδικτύου με νέο χορηγό. Προλαβαίνουμε. Δεν θα πω τίποτα. Βάλε το χορηγό και μετά θα τα πω. Πόσο Βασίλης Χατζηπαναγής μοίραζε σακούλες. Τι είπα τώρα, ε. Εκείνες βέβαια δεν ήταν αριστοπλάστ, αλλά αν ξαναμοιράσει ο τεράστιος Βάσιας σακούλες, θα είναι σίγουρα αριστοπλάστ. Για σας που θέλετε σακούλα λοιπόν και ενδιαφέρεστε για το περιβάλλον, σακούλες απορριμμάτων που αποτελούνται από 100% ανακυκλωμένο υλικό σε όλες τις διαστάσεις και τις καλύτερες τιμές της αγοράς, αριστοπλάστ, 17ο χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκη Σερών, 23 9 40 72 9 41, www.aristoplast.gr. Ένα καφεδάκι στο φίλο μου τον Χρήστο. Δεν πιστεύω να με... Καφεδάκι, επιμένεις, εκεί. Ρε εσύ να σου πω κάτι, έχουμε club sandwich, έχουμε hot dog, έχουμε... Τι είχε, γιατί? Τι είχε? Maiden. Α, μπέργκερ. Αυτά τα κάνουν δίπλα και το πρωί, ρε φίλε. Εμείς εδώ οι απογευματινοί, μη σου πω τι παίρνουμε. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα οικογενειακά εδώ. Λοιπόν, άμα πεινάτε, πάλι Νότος καφέ all day bar. Άμα διψάτε, πάλι καφέ, πάλι Νότος καφέ all day bar. Και άμα γουστάρετε και κοκτέιλ, βράχος της Αθήτου, στο πρώτο πόντι Χαλκιδικής, μαγαζάρα με θέα τη θάλασσα. Χθες κληρώσαμε μία αίτηση και να είναι καλά ο φίλος που επικοινώνησε πριν από λίγο και μου αποκάλυψε ότι έχει δίδυμα ο χθεσινός νικητής. Και χαίρομαι γιατί τουλάχιστον δεν θα δώσει 200 ευρώ, θα δώσει 100. Πάλι καλά. Και πετύχαμε και το επίθετο στο σωστό τόνο αυτό που λέγαμε χθες. Σήμερα θα κάνουμε ξανά κλήρωση για μία ακόμα αίτηση αξίας 100 ευρώ για το Ira Camp. Ira Camp στις εγκαταστάσεις του Ηρακλή από 18 ως 23 Ιουνίου. Μία εβδομάδα γεμάτη Ηρακλή με αθλήματα, με τρεξίματα, με παιχνίδι, με διασκέδαση, με φαγητό, με τα πάντα για τα παιδιά σας από το πρωί μέχρι το μεσημέρι, ως αργά. Να βλέπετε τα μουτράκια τους τα χαμογελαστά, τα Ηρακλάκια αυτά, και να χαίρεστε εσείς οι γονείς, οι θείοι, οι νονοί, οι παππούδες, οι γιαγιάδες κτλ. FM κενό, Ira Camp, ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54526 και blueliberopapakiyahoo.gr. Μία ακόμα αίτηση θα κληρώσουμε σήμερα, στο τέλος της εκπομπής. Και άλλη μία την επόμενη εβδομάδα. Επαναλαμβάνω, FM κενό, ονοματεπώνυμο, Ira Camp, αποστολή στο 54526. Θα βάλω στην κλήρωση και τα χθεσινά μηνύματα. Για να μην μου στεναχωριέστε η χθεσινή. Όπως και στην επόμενη και τελευταία κλήρωση την από εβδομάδα θα βάλω και τα σημερινά. Το ξαναλέω λοιπόν, μία αίτηση, κούτρα, κανονικά κοστίζει 100 ευρώ και ήδη υπάρχουν συμμετοχές και μπράβο σε αυτούς τους γονείς που δίνουν αυτά τα χρήματα, το αξίζουν τα παιδιά σας για να περάσουν μία άκρος και ανώλευκη εβδομάδα, 18 με 23 Ιουνίου. Στο Ιβανόφιο, στο Κατσάνιο, στο Εθνικό δίπλα, στο Καφατζόγλιο, στην Αγίου Δημητρίου πάνω, όλα μπλε θα τα ζήσουν. FM κενό, ονοματεπώνυμο, Ira Camp, αποστολή στο 54526 και blueliberopapakiyahoo.gr. Το ίδιο και ό,τι σχόλιο θέλετε, καλησπέρες κτλ. Καλησπέρα Μάνο, Γιωργάρα, ζούμε για να σας ακούμε. Τα υπόλοιπα πώς θα τα διαβάσω που είναι υβριστικά? Όσον αφορά για το υστερόγραφο, ελάτε. Τι να κάνουμε, θα πούμε το Σάββατο εμείς. Χθες, όταν κλείσαμε την εκπομπή, δύο λεπτά μετά βγήκαν δύο ανακοινώσεις.
Η μία ήταν της Παϊρακλής, που φυσικά στην εκπομπή που ακολούθησε του Ζάχο Ντρούλιν και του Τάσου Τρέγια το Ράδι Μαρμίτα, εμείνα στο στούντιο ουσιαστικά, ούτε καν βγήκα και τη διάβασα. Και η άλλη είναι η ανάρτηση της αυτονομιστήρας 10. Για όσους δεν τα γνωρίζουν από χθες το βράδυ, θα τα διαβάσουμε ξανά, βέβαια, της ΠΑΕ, και θα τη διαβάσουμε και θα κάνουμε σχόλιο, γιατί δεν μπορούμε να την αφήσουμε αυτή την ανακοίνωση ασχολίαστη. Εκ μέρους της ΠΑΕ Ηρακλής και με αφορμή διάφορα δημοσιεύματα που σχετίζονται για τη συμμετοχή της ομάδας μας στο πρωτάθλημα Super League 2. Δεν σχολιάζω το ότι το 2 το γράφουν και δεν έχουν το νούμερο. Πάω παρακάτω. Και Football League, διευκρινίζουμε ότι εξετάζονται όλες οι δυνατές πιθανότητες και οι επιμέρους επιπτώσεις στην ύπαρξη και καθημερινή λειτουργία της ΠΑΕ. Δυστυχώς, μέχρι σήμερα, παρά τις επανειλημμένες υποσχέσεις και διαβεβαιώσεις από πλευράς πολιτείας και αρμόδιου Υπουργείου για την προστασία του εταιρικού λογαριασμού ή ακόμα και για την προστασία της μη κατάπτωσης εγγυητικής, δεν έχει δοθεί η παραμικρή βοήθεια και δεν έχει βρεθεί η λύση στα δύο αυτά φλέγοντα θέματα. Θα το κάνω το σχόλιο, δεν αντέχω. Αυτή η ανακοίνωση, είναι η μισή, χρωστάω άλλο μισό, βγήκε χθες 29 Μαΐου. Για θέματα για τα οποία ουρλιάζουμε από τα Χριστούγεννα. Και ρωτάω την ΠΑΕ Ηρακλής, αν και οι δύο είναι στην Αμερική και μάλλον δεν ακούν. Δεν μπορούσατε το Φεβρουάριο να βγάλετε αυτή την ανακοίνωση? Ή όταν σε εκείνες τις δύο συνεντεύξεις τύπου στο Καφτατζόγλιο σας λέγαμε για την πολιτεία και μόνο που δεν μας μαλώνατε? Το θυμάστε. Κάναμε ερωτήσεις εμείς οι χαζοί. Γκρινιάζαμε, ουρλιάζαμε, διαμαρτυρόμασταν, φωνάζαμε για το Βασιλιάδη, για τις υποσχέσεις πολιτείας. Σας λέγαμε μην περιμένετε κάτι, σας κοροϊδεύουν. Και συνέχισαν να σας κοροϊδεύουν. Εσείς τι λέγατε? Όχι, έχουμε καλές σχέσεις και ο Υπουργός θα βοηθήσει. Κάνατε ραντεβού, για παράδειγμα, με τον Αλέξη Αδαμίδη που είναι συνεργάτης του Βασιλιάδη. Πιέσατε, βγάλατε τότε ανακοινώσεις. Χτυπήσατε το χέρι στο τραπέζι. Τώρα, 29 Μαΐου, μου βγάλατε ανακοίνωση για το ότι η πολιτεία σας έγραψε ξέρετε πού. Τώρα που τελειώσαν όλα και ο Ηρακλής είναι στη Football League. Τώρα ενημερώνετε τον κόσμο και του λέτε ότι η πολιτεία, το ξέρουμε όλο τον χρόνο το ότι δεν έκανε η πολιτεία. Όλο τον χρόνο δεν σας λέγαμε κάντε κάτι γιατί δεν πήρατε τηλεοπτικά, κάντε κάτι γιατί δεν πήρατε χορηγίες 3. Κάντε κάτι γιατί σας κοροϊδεύει ο Βασιλιάς και η πολιτεία. Εσείς περιμένατε να περάσει όλο αυτό το διάστημα και να βγάλετε ανακοίνωση 29 Μαΐου. Ως εκ τούτου, συνεχίζει η ανακοίνωση, δυσχεραίνονται αφάνταστα και απεριόριστα οι όποιες κινήσεις κάνουμε για τη βιωσιμότητα της εταιρείας και την ομαλή μετάβασή της σε οποιονδήποτε από τα δύο πρωταθλήματα. Τώρα το θυμηθήκατε αυτό να μας το πείτε? Τόσο καιρό που ουρλιάζουμε εδώ, τι κάνατε? Τόσους μήνες, τι κάνατε? Τώρα καταλάβατε ότι δεν μπορεί η ομάδα και δεν έχει βιωσιμότητα? Εσείς δεν μας λέγατε στη συνέντευξη τύπου ότι θα έχει τη βιωσιμότητα αν περάσει τροπολογία? Πέρασε τροπολογία. Πού είναι η βιωσιμότητα? Τώρα λέτε πάλι ότι δεν υπάρχει βιωσιμότητα. Και το καλύτερο είναι το υστερόγραφο. Συνεχίζουμε, ερευνούμε και συζητούμε σε καθημερινή βάση όλες τις πιθανές προτάσεις και λύσεις που προσφέρονται την παρούσα στιγμή. Διαβεβαιώνουμε τους φίλους της ομάδας μας ότι είμαστε σε θέση να αξιολογήσουμε και να εκτελέσουμε την καλύτερη δυνατή πρόταση για το καλό της ομάδας μας. Προφανώς το τελευταίο δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο πέρα από το περιβόητο θέμα με το άφημι. Δεν έχουμε, Φίλιππε, δεν έχουμε κάποιο νέο. Αν είχαμε κάποιο νέο, πίστεψέ με, αυτό θα ξεκινούσαμε. Λοιπόν, να διαβάσω και την ανάρτηση της αυτόνομης θύρας 10. Πρέπει να ομολογήσουμε ότι η αυτόνομη θύρα 10, εκτός από τους Ρέμο, Μυτιλινέο και Θεοδωρίδη, έδιωξε επίσης τον βασιλιά Όθωνα από την Ελλάδα, τον Τσάρο από τη Ρωσία, τους δεινοσαύρους από τον πλανήτη, καθώς επίσης και τον Μένιο Φουρθιώτη από το Όπεν. Ένα καλοκαίρι επίσης έδιωξε και τα κουνούπια από τη Βόρεια Ελλάδα. Όσο για τον Πέο, τα έχουμε ξαναπεί. Σήμερα δεν σας βλέπω καθόλου ζεστούς. Εχθές πιο ζεστοί ήσασταν για το Ηρακάμπ, άντε να δούμε. FM κενό ονοματεπώνυμο Ηρακάμπ, αποστολή στο 545 26.
και bluelibero@yahoo.gr. Κληρώνουμε μία αίτηση συμμετοχής αξίας 100 ευρώ, δώρο 100 ευρώ. Δίνουμε σε συνεργασία με τον Γυμναστικό Σύλλογο και το ΙΡΑΚΑΜΠ για το ΙΡΑΚΑΜΠ που θα γίνει 18 με 23 Ιουνίου σε εγκαταστάσεις του Ηρακλή για τα παιδάκια σας. Ξαναλέω, FM κενό, ονοματεπώνυμο, ΙΡΑΚΑΜΠ, αποστολή στο 54526. Ορμάτε. Αυτές οι ανακοινώσεις λοιπόν που βγήκαν την προηγούμενη εβδομάδα και χθες θα έπρεπε να βγαίνουν κάθε μέρα εδώ και ένα μήνα. Και όχι να αφήνουν την ΕΠΟ, την πολιτεία και τους οποιοδήποτε να αφαιρούν βαθμούς, γιατί ο Ηρακλής, επαναλαμβάνουμε, στον αγωνιστικό χώρο δεν υποβιβάστηκε ούτε φέτος, και να μην αυξάνουν τις ομάδες από 12 ως 14. Προφανώς αυτές οι ανακοινώσεις που βγάζει η ΠΑΕ, πέρα το ότι είναι πάρα πολύ καθυστερημένες χρονικά μιλώντας, είναι απλά για τα μάτια, για να λένε μετά, να είδατε κάτι κάναμε. Τώρα τι να το κάνω. Λοιπόν, αλλάζουμε θέμα. Πάμε στο βόλεϊ και όχι μόνο, αλλά κυρίως για το βόλεϊ εν όψη και της αυριανής σημαντική, θεωρώ, συνέντευξης τύπου που θα δώσει το ΤΑ Ηρακλής με τον πρόεδρο, τον κύριο Μάκη Καλαϊτζίδη, για να μας ενημερώσει για τα διαρκείας, για τα οικονομικά, για το τι θα γίνει με την ομάδα, γιατί υπάρχει σοβαρό θέμα εκεί. Αύριο, επαναλαμβάνω, στις 5 θα είμαστε, θα καταγράψουμε τη συνέντευξη τύπου και θα παιχτεί εδώ στην εκπομπή για να την ακούσετε, εδώ στην ώρα για μπλε. Πάμε να δώσουμε την καλησπέρα μας σε ένα από τα μέλη του ομίλου 1899, τον κύριο Κώστα Μαναβή, ο οποίος είναι στην γραμμή μας. Καλησπέρα από την ώρα για μπλε. Καλησπέρα κύριε Μαντζηγιακή. Είστε καλά? Καλά, δόξα τω Θεώ. Και συζητάμε γιατί πρόσφατα το ΤΑ Ηρακλής εξέδωσε ανακοίνωση και σας ευχαρίστησε τα μέλη του ομίλου για την μαζική αγορά των διαρκείας, που νομίζω είναι ένα τρανό παράδειγμα και όλους τους υπόλοιπους. Για αυτό το τμήμα που και πολλά μας έχει χαρίσει, αλλά και είναι για ακόμη μια φορά σε μια δύσκολη καμπή και πρέπει να είμαστε κοντά σε αυτό. Και πρέπει να βοηθήσουμε, ναι. Με αυτόν τον τρόπο εμείς με τη μαζική αγορά διαρκείας δείχνουμε έμπρακτα τη στήριξή μας στο τμήμα Βόλη. Ταυτόχρονα όμως παρακινούμε όλο το φιλαθλό κόσμο του Ηρακλή να στηρίξει αυτό το τμήμα που τόσες χαρές μας έχει δώσει στο παρελθόν, αλλά και σχετικά πρόσφατα με τις δύο συμμετοχές σε τελικό κυπέλλου. Mm-hmm. Αυτός είναι ένας τρόπος για να το κάνουμε. Αγοράσαμε λοιπόν όλα τα μέλη μας μαζικά διαρκείας ώστε να στηρίξουμε αυτό το τμήμα. Όπως θα κάνουμε και σε όλα τα τμήματα του Ηρακλή. Μακάρι να υπάρξει και ποδόσφαιρο για να το κάνετε άμεσα, γιατί προς το παρόν δεν ξέρουμε σε ποια κατηγορία θα είναι. Ώστε να σε πάρετε όποια κατηγορία και να είναι, εμείς πάντα θα αγοράζουμε τα διαρκείες μας και θα είμαστε εκεί. Εννοείται. Πόσο μάλλον τώρα και το μπάσκετ που μας έχει ανοίξει την όρεξη, έτσι, με Α1 μετά από 8 χρόνια. Βέβαια. Θα βοηθήσουμε και το τμήμα μπάσκετ, αλλά και όποιο τμήμα έχει ανάγκη. Και παρακινούμε όλο τον κόσμο του Ηρακλή να το κάνει. Mm-hmm. Είναι ο μοναδικός τρόπος για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε αυτά τα τμήματα. Άλλωστε, το τμήμα Βολή διοικείται από φιλάθλους, από ανθρώπους της κερκίδας. Δεν διοικείται από κάποιον παράγοντα, μεγάλο παράγοντα που θα βάλει τα λεφτά του και απλά θα δούμε τις επιτυχίες. Είναι αυτό που λέμε από τους ανθρώπους της καθημερινότητας, τους ομοειδεάτες που είναι εκεί και, ακριβώς, και πασχίζουν. Και φαντάζομαι το εισέπραξαν, το είδαμε στην ανακοίνωση, αλλά είχατε την επαφή και από κοντά κάποια μέλη του ομίλου, το εισέπραξαν πολύ αισιόδοξα αυτό που κάνατε ως όμιλος, έτσι, να αγοράσετε μαζικά διαρκείας. Και μας ευχαριστεί και πραγματικά, δηλαδή, θεωρούμε ότι θα πρέπει να το κάνουμε σε όλα τα τμήματα και όλος ο κόσμος του Ηρακλή να βοηθήσει. Μακάρι. Όλος. Μακάρι, γιατί αύριο είναι η συνέντευξη τύπου. Θέλω να ελπίζω ότι δεν θα ακούσουμε κάτι πολύ δυσάρεστο. Δεν γνωρίζω βέβαια το τι ακριβώς θα πει ο κύριος Καλαϊτζίδης. Υπάρχουν προθεσμίες, υπάρχουν deadline, υπάρχει ένα ποσό από πέρυσι που τρέχει. Θα μάθουμε προφανώς, κύριε Μαναβή, το τι ποσό έχει συγκεντρωθεί από τα διαρκείας, γιατί κακά τα ψέματα, γι' αυτό άλλωστε και μπήκατε σε αυτή τη διαδικασία και μπράβο σας να αγοράσετε μαζικά διαρκείας. Αυτή τη στιγμή το μοναδικό έσοδο είναι τα διαρκείας. Είναι τα διαρκείας, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και γι' αυτό προκινούμε όλους τους φιλάθλους, όλο τον κόσμο του Ηρακλή να βοηθήσει. Και μακάρι να το κάνει. Μακάρι να το κάνει. Πιστεύω ότι θα το κάνει. Κοιτάξτε να δείτε, ακόμη και ο αριθμός των 200 ή των 250-300 διαρκείας σε μια περίοδο που ούτε ομάδα έχουμε, είναι σημαντικός αριθμός. Εγώ σας παρακινώ να μου πείτε μια άλλη ομάδα που έχει πουλήσει 200-300 διαρκείες στο Βόλι. Όχι το Μάγιο. Καμία.
Όχι το Μάιο, το Σεπτέμβριο. Καμία. Καμία. Αυτό και μόνο δείχνει την αγάπη του κόσμου του Ηρακλή για το τμήμα αυτό. Ναι. Για το άθλημα αυτό. Απλά η διαφορά με τις άλλες δύο που πάνε στους τελικούς τα τελευταία χρόνια είναι ότι εκεί έχουν χρηματοδότες. Έχουν λεφτά πολλά, εκατομμύρια. Κάτι που δεν ισχύει για τον Ηρακλή. Ναι. Γι' αυτό και δεν ασχολούνται με τα, με τα υπόλοιπα. Γι' αυτό και η προσπάθειά μας είναι μεγαλύτερη. Εννοείται. Εννοείται. Η χαρά του ομίλου είναι μεγάλη και για τον μπάσκετ. Και το συνδυάζω με το βιβλίο που το περιμένουμε πώς και πώς. Προχθές το συζητούσα και με τον κύριο Τσουμή και με όλα αυτά που μας έλεγε ο βετεράνος καλασφαιριστής του Ηρακλή, πρώτος κόρες στην, στην ιστορία, που και αυτός μέσα θα, θα καταλαμβάνει ένα μεγάλο κομμάτι του, του βιβλίου. Είναι ότι πρέπει τώρα για το καλοκαίρι, αν κάποιος πάρει μία-δύο εβδομάδες άδεια, να το έχει το βιβλίο, αν προλάβει να βγει, δεν ξέρω εσείς θα μας πείτε αν έχετε κάποιες λεπτομέρειες. Έτσι θα προλάβει, από ό,τι δείχνουν τα πράγματα. Να το έχουμε στη, στην παραλία, στο σπίτι, στο εξοχικό, όπου έχει ο καθένας και να το διαβάζει, νομίζω είναι ότι καλύτερο. Πιστεύω ότι το επόμενο χρονικό διάστημα, δεν μπορώ να προσδιορίσω αν θα είναι δεκαήμερο, δεκαπεντήμερο, πάντως τον επόμενο μήνα θα έχει εκδοθεί το βιβλίο, θα περιλαμβάνει όλη την ιστορία του μπάσκετ του Ηρακλή. Το έχει γράψει ο Αλέξανδρος Οικονομίδης, είναι μια πολυετής προσπάθεια, η οποία με τη βοήθεια του ομίλου θα καταφέρουμε να εκδοθεί το επόμενο χρονικό διάστημα και έτσι να γνωρίσει ο κόσμος του Ηρακλή όλη την ιστορία του μπάσκετ από το πρώτο πρωτάθλημα μέχρι και την τελευταία αγωνιστική των play-offs την προπροηγούμενη εβδομάδα. Θα είναι κάτι κοιμήλιο το χαρακτηρίζω για όλους μας. Ναι, ναι. Δεν είναι πραγματικά μια εκπληκτική προσπάθεια που δεν έχει γίνει όχι μόνο στον Ηρακλή, πιστεύω σε πολλά σωματεία. Έχει πληθώρα στατιστικών στοιχείων, έχει όλα τα αποτελέσματα, όλους τους αθλητές με τους πόντους που έχουν σημειώσει, πληθώρα φωτογραφιών από αρχεία παλαιών καλαθοσφαιριστών, από φωτογράφους. Είναι ένα πλήρες βιβλίο που αφορά την ιστορία του μπάσκετ του Ηρακλή. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο σε κάθε Ηρακλειδέα. Να υποθέσω, κύριε Μαναβή, θα γίνει κάποια επίσημη παρουσίαση μέσω του ομίλου. Ναι, βέβαια, θα γίνει επίσημη παρουσίαση. Μόλις γνωρίζουμε ακριβώς την ημέρα που θα ολοκληρωθεί η έκδοση, θα κάνουμε και την ανακοίνωση για την επίσημη παρουσίαση. Να το κάνετε μετά τις 8 για να προλάβω να έρθω. Ναι, ναι, βέβαια. Γιατί θέλω πάρα πολύ και φυσικά να το, να το έχω στην κατοχή μου, αλλά και να, και να είμαι εκεί, όπως πολλοί κόσμος. Θα χρειαστούμε κάποιο χρονικό διάστημα, γιατί πρέπει να παρευρεθούν άνθρωποι του Ηρακλή, της οικογένειας του Ηρακλή που ζουν εκτός Θεσσαλονίκης. Θα πρέπει να είναι όλοι. Ναι, ναι. Τους τιμούμε με αυτόν τον τρόπο. Εννοείται. Τιμούμε αυτό. Την ιστορία μας. Εννοείται αυτό. Και φυσικά πρώτος ιστορία... ο Αλέξανδρος Οικονομίδης, ο οποίος προσπαθεί χρόνια να συγκεντρώσει όλα αυτά τα στοιχεία για να μπορέσει το βιβλίο αυτό να γραφτεί και να εκδοθεί. Άρα προλαβαίνουμε. Αυτό είναι το άγχος μου, να το έχουμε στις διακοπές. Προλαβαίνουμε. Εντάξει. Προλαβαίνουμε. Για το ποδόσφαιρο να ρωτήσω τίποτα ή να μην ρωτήσω καλύτερα. Καταρχήν να σας πω για μια δράση η οποία είναι σημαντική. Βεβαίως. Και θα γίνει στις 9. Το είχα για το τέλος αυτό. Ναι. Ναι, είναι το Olympic Day Run. Συμμετέχουμε ενεργά ως όμιλος και προτρέπουμε όλους τους ανθρώπους του Ηρακλή, φιλάθλους, αθλητές από τις ακαδημίες, προπονητές να συμμετάσχουν μαζί μας. Γιατί με αυτόν τον τρόπο τιμούμε όλους τους Ολυμπιονίκες μας. Τιμούμε την ομάδα του Ηρακλή του 1906. Ο Ηρακλής είναι η μοναδική ομάδα που έχει κατακτήσει στον κόσμο Ολυμπιακό μετάλλιο. Και αυτό έγινε στην Μεσολυμπιάδα του 1906. Και γι' αυτό το λόγο παρακινούμε όλους τους φίλους του Ηρακλή να συμμετάσχουν μαζί με την ομάδα μας στις 9 του μηνός, 8 η ώρα το βράδυ, στο Olympic Day Run. Ωραίο. Και όσοι δεν μπορούν να τρέξουν, να σπερβατήσουν στα 1500 μέτρα, όπως οι περισσότεροι από εμάς που είμαστε κάποιες ηλικίες. Εντάξει τώρα. Υπάρχουν και πολλοί μεγαλύτεροι από εμάς που μια χαρά το λέει η καρδούλα τους και τρέχουνε. Και όταν τρέχουν και για αυτό το σκοπό είναι ακόμα καλύτερα. Ακριβώς έτσι. Ναι. Να μην ρωτήσω για το ποδόσφαιρο. Τι ακριβώς θέλετε να ρωτήσετε για το ποδόσφαιρο, γιατί. Ό,τι θέλετε πείτε, έτσι πως έχουμε γίνει. Ως ένα μέλος του ομίλου 1899. Εννοείται. Εγώ θα προτιμούσα να έχω έναν Ηρακλή με το όνομα του Ηρακλή και χωρίς άλλα στοιχεία δίπλα από το όνομα αυτό. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Ναι, είναι η προσωπική σας άποψη, όπως είπατε. Δεν απαραίτητο ότι ταυτίζεται με τα υπόλοιπα μέλη. Αλλά θεωρώ ότι αν δείτε τον Ηρακλή με τον χύψη τρόπο να είναι στην Super League, πάλι εκεί θα είστε. Ναι, πάντα. Πάντα, όπως ήμασταν και όταν ήμασταν πόντι. Ναι.
Κοιτάξτε να δείτε, ο Ηρακλής μας θεμελιώθηκε πάνω στις αξίες του ελληνισμού. Ο Ηρακλής δεν είναι ένα απλό σωματείο, ο Ηρακλής είναι ιδέα. Δεν μπορώ να δεχτώ εγώ εννοείται τον Ηρακλή να αγοράζει κάθε 2-3 χρόνια τιμή. Ναι, απλά δεν μπορούμε να δεχτούμε και τον Ηρακλή να το ρίχνουν κάθε 2-3 χρόνια, είναι και αυτό. Ναι, βέβαια εδώ θα πρέπει να ζητηθούν και οι όποιες ευθύνες υπάρχουν μέσα από την οικογένεια του Ηρακλή. Αλλά παρόλα αυτά, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Καλά, ναι, εννοείται. Δεν είναι απαραίτητο ότι ταυτίζεται με τις απόψεις των υπολείπων ανθρώπων του ομίλου. Είμαι σίγουρος ότι ό,τι και να γίνει. Εγώ θα είμαι παρόν τουλάχιστον όπως και τα υπόλοιπα παιδιά. Θα είστε εκεί, το ξέρω. Ναι. Το ξέρω. Ναι. Να πάνε καλά όλα. Και ξέρω, ξανά συγχαρητήρια για την μαζική αγορά των εισιτηρίων διαρκείας στο Βόλιο. Να είστε καλά, κύριε Μαναβή. Ευχαριστώ και εγώ. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Ηρακάμπ. Πριν πάμε στο διάλειμμα, Χρήστο μου, Ηρακάμπ. Διαγωνισμός. Δώρο αξίας 100 ευρώ. FM κενό ονοματεπώνυμο. Ηρακάμπ, αποστολή στο 54526. Βάζουμε και τα χθεσινά μηνύματα μέσα. Και blueliberopapakiyahoo.gr. 100 ευρώ, παιδιά. Δεν είναι λίγο. Για να γράψετε τα παιδιά σας σε αυτήν την φοβερή εβδομάδα, σε αυτό το φοβερό και ανώλευκο camp, για να περάσουν υπέροχα 18 με 23 Ιουνίου. Data Labs, κέντρο διαβίου μάθησης. Στην Data Labs σας προσφέρουμε 30 tablets MLS δωρεάν σε όσους από εσάς κάνετε εγγραφή εντός Ιουνίου σε οποιοδήποτε πρόγραμμά μας. Μπορείτε να δηλώσετε τμήματα με έναρξη μέχρι και το Σεπτέμβριο, περίοδος εγγραφών 1η Ιουνίου έως 30 Ιουνίου. Και για πληροφορική και για γραμματιακή υποστήριξη και για δίπλωμα τεχνικού δικτύου και για γλώσσες προγραμματισμού και για δίπλωμα στις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις και πολλά πολλά άλλα. Εθνικής Αμήνης 14α 2310-222-962 και dandalabs.edu.gr. FM και όνομα τεπώνυμο Ηρακάμπ, αποστολή στο 54526, blueliberopapakiyahoo.gr. Τεράστιο δώρο σας περιμένει. Πάμε σε διάλειμμα. Πρέπει κάτι να κάνω να τους ξαναζεστάνω, όπως τους ζέστανα χθες. Στο δεύτερο μισό τα μηνύματα αυξάνονται, δεν ξέρω τι γίνεται. Για σας είναι άλλωστε το δώρο για τα παιδιά σας, για να περάσετε υπέροχα στο Ηρακάμπ. FM και ενώ όνομα τεπώνυμο Ηρακάμπ, αποστολή στο 54526 και blueliberopapakiyahoo.gr. Θα βάλω και τα χθεσινά μηνύματα στην συμμετοχή και τα σημερινά φυσικά. FM και ενώ όνομα τεπώνυμο, Ηρακάμπ, αποστολή στο 54526, ξαναλέω άλλη μία, blueliberopapakiyahoo.gr για δώρο αξίας 100 ευρώ για τα παιδιά σας. 18 με 23 Ιουνίου για αυτή την υπέροχη και ανώλευκη εβδομάδα. Για το ποδόσφαιρο και το γνωστό θέμα, απλά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω πέρα από το να περιμένουμε και να αναμένουμε και να υπομένουμε. Ξέρω πόσο εκνευριστικό είναι αυτό, ξέρω πόσο σπαστικό είναι αυτό, ξέρω πόσο δεν παλεύεται όλο αυτό, αλλά το έχουμε ξαναπεί ως εκπομπή, προτιμάμε να μην λέμε κάτι γιατί δεν υπάρχει κάτι ουσιαστικό, παρά να λέμε κάθε μέρα τα ίδια και τα ίδια και να σας τρελαίνουμε ακόμα περισσότερο. Συνεχίζουμε παρέα με το Νότος Καφέ All Day Bar και Cocktail Bar στο Βράχο της Αθήτου, στην Χαλκιδική, μαγαζάρα τελείωτη, με θεά τη θάλασσα. Πάμε παρακάτω. Όσον αφορά το μπάσκετ, θα περιμένουμε γιατί περιμένει μαζί μας και ο Θόδωρος Δρακόπουλος. Θέλει να δώσει ένα budget στον Κώστα Μέξα που επίσης περιμένει, αλλά για να έχει ένα budget, για να ξέρει πού ακριβώς θα κινηθεί η ομάδα για μεταγραφές, σχεδιασμό, προγραμματισμό, ποιοι θα μείνουν, ποιοι θα φύγουν κτλ., πρέπει να μάθει τι θα γίνει και στη Basket League. Ξέρει κανείς τώρα που μιλάμε τι θα γίνει στην Basket League, πόσες ομάδες θα είναι, ποιες θα είναι, πόσα λεφτά θα μοιραστούν, τι λεφτά θα πάρει κάθε μία για τηλεοπτικά χορηγίες κτλ.? Δεν το ξέρει. Πρέπει να ξεκαθαρίσουν λίγο αυτά, μάλλον μετά τις εκλογές και τις τώρα που έχουμε και τις βουλευτικές 7 Ιουλίου τελικά. Ναι, το 30 Ιουνίου πήγε περίπατο. Πάμε για 7. Τι να κάνουμε, καλοκαιράκι. Το σημαντικό είναι ότι υπάρχει μια συσπήρωση γύρω από το μπάσκετ, ένα ενωτικό κλίμα, όλοι είναι κοντά, όλοι θέλουν να βοηθήσουν, όλοι θέλουν να συνεισφέρουν, όλοι θέλουν να προσφέρουν, ο καθένας με τον τρόπο του. Και
πρέπει να γίνει το ντου όταν έρθει η ώρα. Ακόμα δεν ήρθε η ώρα, το ντου θα γίνει με διαρκείας, με όλα τα υπόλοιπα. Μπάμπη, προφανώς η ερώτηση που μου κάνεις είναι για παίκτες που είναι να πάρει ο Βόλος. Το αν αύριο μεθαύριο θα λέγεται αυτή η ομάδα νου που σου Ηρακλής, εδώ θα είμαστε πρώτα Θεός να το μάθουμε. Πρέπει να το δω αυτό που με ρωτάς, γιατί δεν είμαι ρεπόρτερ Βόλου. Θα είμαι ρεπόρτερ νου που σου Ηρακλή όταν γίνει αυτό. Αν γίνει, με το καλό. Και τις μεταγραφές που μου είπες θα μας απασχολούν μόλις γίνει το deal. Αν γίνει. Ξαναλέω και σήμερα, όλα είναι ανοιχτά και δεν έχει τελειώσει τίποτα. Τίποτα δεν έχει τελειώσει, είτε θετικά είτε αρνητικά. Με αφορμή το μήνυμα που ήρθε τώρα του φίλου του Θανάση, θα μετατρέψω την ώρα για μπλε όταν δεν έχει εξελίξει για το ποδόσφαιρο σε μουσική εκπομπή. Γράφει, μπορείς να μην μιλάς πάνω στο κομμάτι. Γεια σου Θανασάρα. Δεν χρειάζεται να το πω, αν και το ξαναλέω, ότι η ώρα για μπλε ασχολείται με όλα, πόσο μάλλον όταν υπάρχουν διακρίσεις, όταν υπάρχουν επιτυχίες και δυστυχώς δεν υπάρχουν μουμουέ που θα καλύψουν αυτές τις διακρίσεις και αυτές τις επιτυχίες πάρα πολλά, πόσο μάλλον για ραδιόφωνο. Υπάρχουν βέβαια τα sites που ασχολούνται με τον Ηρακλή, δεδομένο, αλλά στο ραδιόφωνο δεν ξέρω. Πέρα από την ώρα για μπλε, αν θα ακούσετε πουθενά για τις επιτυχίες πέραν των άλλων και του Στίβου του Ηρακλή. Ένας από τους αθλητές του στιβικού Ηρακλή που έφεραν στο σύλλογο, έφεραν στην Κιανόλευκη οικογένεια πρόσφατα το διασυλλογικό πρωτάθλημα, είναι ο Παύλος Ομπόφτης, ο οποίος είναι στη γραμμή μας και με δύο μετάλλια μάλιστα, ένα χρυσό και ένα ασημένιο αν δεν κάνω λάθος. Παύλο, καλησπέρα από την ώρα για μπλε. Καλησπέρα κύριε Ματζιούγκη. Ναι, ναι, σωστά. Πολλά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Στο τριπλούν και στο μήκος. Ναι, στην πρώτη φάση του διασυλλογικού πρωταθλήματος συμμετείχα στο τριπλούν, είχα τέξει την πρώτη θέση. Και παρόλα αυτά βέβαια έκανα και σκυτάλι στην πρώτη φάση, μαζί 4x100, βγήκαμε δεύτερη στη σκυτάλι και δεύτερος βγήκα στο μήκος στην δεύτερη φάση του διασυλλογικού πρωταθλήματος. Και έδωσες κι εσύ πολύτιμους πόντους, βαθμούς, ώστε ο Ηρακλής να πάρει το πρωτάθλημα. Ο Ηρακλής, ναι, ναι, να κατακτήσει την πρώτη θέση σε αυτόν τον όμιλο, στην κατηγορία στους άνδρες. Πήγαμε αρκετά καλά. Τώρα έρχονται οι επόμενοι αγώνες και ελπίζουμε στο Πανελλήνιο να είμαστε στην καλύτερη δυνατή κατάσταση για να βοηθήσουμε το σύλλογο. Και προφανώς, πέρα από τα δικά σου μετάλλια, Παύλο, ήρθαν και από τα υπόλοιπα παιδιά, στα υπόλοιπα αθλήματα. Ναι, είχαμε αρκετά μετάλλια σε πολλά αγωνίσματα. Αυτό είναι πολύ καλό, γιατί ο Ηρακλής είναι ένας σύλλογος που δεν κάνει μεταγραφές, που ασχολείται, έχει πολύ καλές ακαδημίες και προσπαθούμε να βγάλουμε από εκεί αθλητές. Μιας και το ανέφερες για τις ακαδημίες, χθες η Ελεονόρα Ιρωσιάδου, η προπονήτρια των ακαδημίων, τη γνωρίζεις φαντάζομαι πολύ καλά, ναι. Μου είπε ότι αυτή τη στιγμή ο Ηρακλής απασχολεί καθημερινά 500 παιδιά. Ακριβώς, ναι. Είχα μείνει στο 200, και χθες μου αποκάλυψε ότι είναι 500 τα παιδιά και πραγματικά είναι σπουδαίο το έργο που γίνεται εκεί. Έτσι, είναι σπουδαίο το έργο. Αυτό μας κάνει πολύ χαρούμενος, γιατί αυτό είναι το μέλλον του Ηρακλή, αυτά τα παιδιά. Από τα 500 σίγουρα κάποια παιδιά θα ασχοληθούν μελλοντικά και θα γίνουν και αθλητές σε υψηλό επίπεδο, ελπίζω. Θα γίνουν και πρωταθλητές από ό,τι βλέπω. Ακριβώς, αυτό. Παύλο, πού οφείλεται το ότι τα τελευταία 3-4 χρόνια κάθε φορά εδώ φιλοξενούμε και έναν πρωταθλητή και μια επιτυχία και μια διάκριση και ένα μετάλλιο? Θυμίζω ότι οι δεκαετίες 70-80 ο Ηρακλής κυριαρχούσε παντού σε άντρες και γυναίκες. Πλέον κάτι γίνεται, έτσι, όχι κάτι, πολλά γίνονται. Πού οφείλεται, θεωρείς, αυτά τα τελευταία χρόνια? Ναι, η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια άνοδος και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Ο Ηρακλής, ναι, όπως το λέτε και εσείς, είχε πολύ σπουδαίους αθλητές με Ολυμπιονίκες. Πιστεύω ότι οφείλεται στους ανθρώπους που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο σύλλογο. Στον έφορο του Ηρακλής, τον κύριο Σπιδίλη, ο οποίος κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Mm-hmm. Και γενικά, ο Ηρακλής σίγουρα έχει ένα σπουδαίο όνομα.
πόσο μάλλον στο στίβο, αλλά και γενικά. Οπότε όλο αυτό βοηθάει στο να έρχονται και αθλητές της Ακαδημίας, να έχουμε τόσα πολλά άτομα σε μικρές ηλικίες. Οπότε υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να βγάλουμε αθλητές. Και συνεχίζουμε. Και συνεχίζεται και πλέον επόμενος στόχος, Παύλο, είναι το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα ή προηγούνται κάποιοι αγώνες και καλά, για σένα. Σίγουρα έχουμε, ξεκινάει τώρα φουλ αγωνιστική χρονιά, αγωνιστική σεζόν. Mm-hmm. Την Τετάρτη εγώ πηγαίνω συγκεκριμένα στην Αθήνα, στην Καλλιθέα, θα συμμετέχω στο Διεθνές Meeting Αλμάτων. Στις 8 Ιουνίου το Σάββατο είναι τα Ζαχαριάδια. Βεβαίως. Που τα διοργανώνει ο Ηρακλής. Σπουδαίο τουρνουά. Ναι, εδώ στη Θεσσαλονίκη είναι, έχω περίπου κάθε εβδομάδα αγώνες με στόχο την κορύφωση στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και όπου αλλού προκύψει μετά αργότερα, γιατί έχει και το παγκόσμιο τέλη Σεπτεμβρίου. Τέτοια να ακούμε. Ναι, θα δούμε. Είναι νωρίς ακόμα στη χρονιά. Το θέμα είναι όμως ότι έχει πάει πολύ καλά για την προετοιμασία μου. Έχω καλή ψυχολογία και ανυπομονώ να έρθουν οι αγώνες μου. Επειδή η όρεξη ανοίγει και με την κατάκτηση του διασυλλογικού πρωταθλήματος εν όψη και του Πανελληνίου, τι μπορούμε να περιμένουμε και από σένα και ως Ηρακλής. Ναι. Τον Ιούλιο είναι, Παύλο, νομίζω, αρχές. Τέλη Ιουλίου, 27-28 Ιουλίου. Mm-hmm. Εγώ προσωπικά έχω πολλές δεύτερες θέσεις στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ανδρών. Νομίζω πως τώρα με τη φανέλα του Ηρακλής θέλω να πάρω την πρώτη θέση. Δεν ήρθε. Έτσι. Και ο Ηρακλής κάθε χρόνο θέλουμε να ανεβαίνουμε στην αξιολόγηση. Νομίζω, δεν θυμάμαι ακριβώς, νομίζω βρίσκεται στο νούμερο 46 Πανελληνίως από την περσινή χρονιά, την αξιολόγηση των σωματείων. Mm-hmm. Θέλουμε να φτάσουμε περίπου στο 20 αυτή τη χρονιά για να ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Γιατί η Ηρακλής για πάρα πολλά χρόνια ήταν στο ένα. Ακριβώς. Γίνεται αυτή η δουλειά τα τελευταία χρόνια και μακάρι να ανεβαίνετε 20-20 στις θέσεις και να επανέλθετε εκεί όπου ήταν για πάρα πολλά χρόνια και ανέδειξε, όπως είπε σωστά, Ολυμπιονίκες. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο, υγεία πάνω απ' όλα. Καλή δύναμη τώρα και με τις ζέστες, φαντάζομαι, αν και συνηθισμένοι, δυσκολεύεστε αρκετά. Εμάς μας αρέσει ο καλός καιρός, γιατί το σώμα είναι σε καλύτερη κατάσταση όταν έχει το ζεστές θερμοκρασίες. Ναι. Γι' αυτό και οι αγώνες προφανώς γίνονται τώρα, έτσι, Ιούνιο, Ιούλιο. Ναι. Υπάρχει και ο κλειστός στίβος, αλλά γίνεται σε κλειστό χώρο. Ναι. Πόσες ώρες τη μέρα, Καφθαντζόγλιο? Εγώ κάνω 9 προπονήσεις την εβδομάδα, όταν έχω διπλές προπονήσεις είμαι 4-5 ώρες την ημέρα. Καλά μένω και στους ξενώνες του γηπέδου, mm-hmm. Οπότε είμαι όλη μέρα στο γήπεδο. Κουράστηκα μόνο που το είπες. Εντάξει, είναι τρόπο ζωής, δεν είναι... Έτσι ακριβώς. Έτσι. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ και συγχαρητήρια για την εκπομπή και που αναδεικνύεται και τα υπόλοιπα αθλήματα του συλλόγου. Και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, πόσο μάλλον όταν έχουμε όλους εσάς που παλεύετε κάθε μέρα. Σε ευχαριστώ, Παύλο. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Αυτά λοιπόν από τον Παύλο Μπόφτση, ο οποίος πρόσφατα πήρε το χρυσό μετάλλιο στο τριπλούν και το ασημένιο μετάλλιο στο μήκος. Το κυνηγά το Πανελλήνιο, γιατί αυτά που σας είπαμε ήταν στο διασυλλογικό, είναι διαφορετικές διοργανώσεις, διαφορετικά τουρνουά. Κυνηγά το Πανελλήνιο γιατί στα τελευταίες απόπειρες του έχει ασημένια μετάλλια. Φέρτο ρε Παυλάρα, φέρτο και το χρυσό στον Ηρακλή. Γιατί ο Ηρακλής είναι τεράστιος σύλλογος και ο Στίβος είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο για αυτό το σύλλογο. Ίσως για τον πολύ κόσμο αυτά να μην πουλάνε, να μην αρέσουν, το έλεγα και χθες, να μην ακόμα και να σας εκνευρίζουν. Το σέβομαι και το δικαιολογώ. Ποιος Στίβος τώρα, εμείς θέλουμε να ακούσουμε για Αφημί, για Βόλο, για Σούπερ Λίγκα κτλ. Να σας τα πούμε όλα αυτά όταν υπάρξει κάτι. Όταν υπάρξει κάτι ουσιαστικό, οριστικό, τελεσίδικο και να έχουμε να ασχολούμαστε. Για λίγο ακόμα, FM κενό, Ήρα Κάμπ, ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526 και blue-libero-papaki-yahoo.gr. Συγκεντρώνω και τα χθεσινά και τα σημερινά μηνύματά σας. Χθες ήσασταν περισσότεροι, είναι η αλήθεια. Για την κλήρωση του δώρου που αξίζει 100 ευρώ για μία εβδομάδα για τα παιδιά σας στο Ήρα Κάμπ 18 με 23 Ιουνίου. Κοντά μας παραμένει
η εταιρεία Aristoplast. Για σας που θέλετε σακούλα, για σας που ενδιαφέρεστε για το περιβάλλον, σακούλες απορριμμάτων που αποτελούνται από 100% ανακυκλωμένο υλικό σε όλες τις διαστάσεις και στις καλύτερες τιμές της αγοράς. 17ο χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκης Ερών, 23 940 72 941 και www.aristoplast.gr. Ελπίζω πάντως τα ραντεβού για τη γνωστή υπόθεση του ποδοσφαίρου, για να πάει καλά το όλο θέμα και να κλείσει τον deal και να δούμε τον Ηρακλή Super League, το οποίο επαναλαμβάνω θέμα είναι ανοιχτό και παραμένει ανοιχτό, να μην είναι σαν τις ανακοινώσεις τις άστοχες και αρκετά καθυστερημένες χρονικά που βγάζει η ΠΑΕ Ηρακλής. Γιατί αν είναι σαν τις ανακοινώσεις, οι διάλογοι που γίνονται, τότε δεν μπορούμε να αισιοδοξούμε. Αν όμως δεν είναι σαν τις ανακοινώσεις, κάτι θα γίνει. Οι ανακοινώσεις είναι κάτι σαν τη γνωστή διαφήμιση. Δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα. Το καλύτερα να μασάς παρά να μιλάς. Υπάρχει ακόμα. Παλιά. Ένα μικρό Ηρακλάκι θα παρακαλούσα πάρα πολύ, γιατί η κλήρωση αφορά μικρά Ηρακλάκια. 23 10 287 και 3 οχτάρια, 6 945 287 και 3 οχτάρια, για να κάνουμε την κλήρωση για την δεύτερη αίτηση που αφορά το Ηρακλά Camp. Δώρο αξίας 100 ευρώ. Έχουμε μία ακόμα που θα κληρώσουμε την επόμενη εβδομάδα. Θέλω όμως ένα μικρό Ηρακλάκι να μας βοηθήσει. 23 10 287 και 3 οχτάρια, 6 945 287 και 3 οχτάρια. Αν δεν καλέσει κάποιο μικρό Ηρακλάκι, ας καλέσει κάποιο μεγάλο. Τι να κάνουμε. Φίλε Μπάμπη που επανέρχεσαι με το μήνυμά σου, ωραία όλα αυτά, αλλά να γίνει πρώτα η δουλειά. Να προχωρήσει με το νούπου σου. Αν δεν προχωρήσει, ο Βόλος παίρνει και προπονητή παίρνει και παίχτες παίρνει και ανακοινώνει κάθε μέρα και προετοιμασίες και Ιταλίες και από εδώ και από εκεί, αλλά να προχωρήσει. Γιατί αν δεν προχωρήσει θα είναι ο Βόλος που θα παίξει Super League, δεν θα είναι ο Ηράκλης. Άντα το πω άλλη μία, 23, 10, 287 και 3 οχτάρια, 6, 945, 287 και 3 οχτάρια, ένα μικρό ή ένα μεγάλο Ηρακλάκι, ας πάρει τηλέφωνο να μας κάνει την κλήρωση. Θα περιμένω ένα λεπτό. Μέχρι να περάσει αυτό το λεπτό, να πω ότι στα Data Labs σας προσφέρουμε 30 tablets MLS δωρεάν σε όσους από εσάς κάνετε εγγραφή εντός Ιουνίου σε οποιοδήποτε πρόγραμμα. Μπορείτε να δηλώσετε τμήματα με έναρξη μέχρι και το Σεπτέμβριο, περίοδο εγγραφών 1 Ιουνίου 30 Ιουνίου. Εθνική Αμήνη 14α 2310 222 962 και dandalabs.edu.gr. Μάλιστα. Είναι από τα μηνύματα της χθεσινής εκπομπής. Ευχαριστώ αυτούς που στείλατε και σήμερα. Και τα σημερινά σας μηνύματα θα κρατηθούν για την τρίτη και τελευταία κλήρωση. Για την τρίτη αίτηση αξίας 100 ευρώ που θα κληρώσουμε την επόμενη εβδομάδα. Οπότε έχουμε νικήτρια που είναι από χθες. Πάλι έχω πρόβλημα με τον τόνο. Και δεν μπορούν να στείλουν και στα μικρά. Αθηνά Κασκάρη. Λες να είναι Κασκάρη, δεν νομίζω. Ρε φίλε. Λες να είναι Κασκάρη. Πάλι δεν νομίζω. Εχθές τον Χρήστο τον Σεβαστέλια το πιάσαμε. Αν και αναρωτηθήκαμε πάλι. Να βάζετε τόνους στα κεφαλαία. Λοιπόν, η κυρία Αθηνά Κασκάρη, να με συγχωρέσει αν το έχω κάνει. Κασκάρη λες? Κασκάρη, το μετάνιωσες τώρα. Η Αθηνά Κασκάρη μας βρίζει τώρα που ακούει. Άμα ακούει, δεν ξέρω. Αν δεν ακούει θα ενημερωθεί. Μπορεί να περάσει από το Γυμναστικό Σύλλογο, από εβδομάδα προφανώς, για να κάνει εκεί την αίτηση για το παιδάκι της. Για το Ira Camp. Σας ευχαριστώ όλους και για τη συμμετοχή και για την ακρόαση. Πάμε να πιούμε. Τι να πιούμε τώρα, 8 και 3 στο Νότος Cafe All Day Bar. Πιείτε ό,τι γουστάρετε, αρκεί να είστε εκεί. Στο πρώτο πόδι έρχεται και πουσουκού. Μια χαρά. Στο Νότος Cafe All Day Bar και Cocktail Bar στο βράχο της Αθήτου με θέα τη θάλασσα. Ακολουθεί Ράδιο Μαρμίτα με Ζάχο Ντρούλινγκ. Εκλεκτό καλεσμένο, τρέλια δεν βλέπω. Τον ξέρω τον εκλεκτό καλεσμένο. Είναι ο πρώην αθλητής Στίβου του Ηρακλή. Πόσα χρόνια? 20!
Ο Ζάχος Ντρούλινγκ φιλοξενεί για ακόμη μια φορά στο στούντιο του Λίμπερο 107,4 τον πρώην αθλητή Στίβου του Ηρακλή που για 20 χρόνια έτρεχε και έτρεχε και έτρεχε. Καλό σας βράδυ.